Προλάβετε. Για το ταξίδι αναφορώ. Έλεος, παιδιά. Έγινε 5 φορές. Αν δεν το γράψω, δεν φταίω εγώ. Λοιπόν, ακολουθούν τίτλοι ειδήσεων με την Μαρίνα Μπίκου. Αμέσως μετά τρίτο ημίχρονο. Δώσε προγνωστικά για τα δύο παιχνίδια της Κυριακής. 1-0 ο Ατρόμητος. 1-0 ο Ατρόμητος, ναι. Και 2-3 ο ΠΑΟ. 2-3 ο ΠΑΟ. Για να δείτε, παιδιά, πόσο κάλτσα είναι. Το λέω και κλείνουμε. Καθόμαστε και γράφουμε χτες για τα προγνωστικά μας για τα παιχνίδια της Κυριακής. Μου λέει anytime scorer Αθανασιάδης. Και ο Αθανασιάδης μάλλον δεν παίζει. Πόσο κάλτσα μπορεί να είσαι, πες μου ειλικρινά. Πόσο κάλτσα είμαι εγώ, ναι. Ή πόσο με δούλη του ρούφιξε ή άλλη ή τριφτομπουδού επάνω στη σερβίδα. Στα ίσια τώρα, πόσο κάλτσα μπορεί να είσαι. Στα προγνωστικά είσαι καλός, αλλά πόσο κάλτσα μπορεί να είσαι, λες. Anytime scorer Αθανασιάδης. Και πάει. Το κρατάμε γραμμένο όμως, γιατί εμείς θέλουμε να παραμένουμε με τα λάθη μας. Λοιπόν, να είστε καλά, καλό Σαββατοκύριακο, πρώτα Θεός, μαζί τα λέμε στο καζίνο, αύριο θα τα πούμε και εδώ πέρα, στο Αθλητικό Μετρόπολης 95. Θα πάω στο καζίνο. Θα πάω βεβαίως. Κάθε χρόνο είναι εκεί, ρε. Κάνεις ανάλυση παιχνιδιού. Έχω κάνει ποτέ ανάλυση αγώνα. Φοράς γραβάτα, κουκούλ. Έχω κάνει ποτέ ανάλυση αγώνα. Πώς πας ντυμένος, δηλαδή πας. Επισήμως, δηλαδή πώς. Σπορ. Σπορ. Ναι. Με έχεις δει πολλές φορές, δηλαδή με κοστούμι και γραβάτα. Γελάω όταν σε βλέπω. Με έχεις δει πολλές φορές. Πολλές. Πολλές. Στο παρελθόν, ναι. Ναι. Εδώ και πολλά χρόνια. Ανάλογα με τη δουλειά. Ναι. Αν η δουλειά προϋποθέτει να φοράς κοστούμι. Εκεί πώς θα πας. Ούτε κανονικά, σπορτιμένος. Σπορ. Ναι. Όχι με φόρμες. Τζιν και ένα τισερ. Εντάξει, ικανοποιημένος. Ικανοποιημένος. Πότε ρε. Η Γιουβέντους ή Μπαρτσελόνα. 2-0. Μάλιστα. Σκορ. Μαζί είμαστε το 2-3 γκολ. Μαζί είμαστε. 2-3 γκολ, 1-90. Μαζί είμαστε, ναι. Πολύ ωραία. Να το δω τώρα, μισό λεπτό και φεύγουμε. Μαζί είμαστε. Δευτερόλεπτα δώστε μου για να σου πω ακριβώς το 2-3 γκολ. Λοιπόν, Μπαρτσελόνα. Λοιπόν, ελπίζω να είναι εδώ. Το 2-3 γκολ, 1-90. Να το. Μια χαρά. Μια χαρά. Γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο να ξαναζήσουμε ότι ζούμε τα τελευταία χρόνια της παράτασης. Σωστά. Δεν πάει παράταση. Και για μένα δεν πάει, αλλά από στιγμή που έχει δημιουργηθεί μια μίνι παράδοση, τρέχει το και αυτό στην έκρηξη. Παράδοση είχε και τα άντερ στο UEFA, ρε. Ναι, αν θα πάει παράταση πάντως, με 0-0 δύσκολα θα πάει. Με 1-1 θα πάει. Συμφωνούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, γεια σας.